Για το θέμα για την κάμερα. Είναι σημαντικό για εμάς να είναι ανοιχτή. Είμαι η Εύη Καργάκου. Είναι η Βίλη Πετάκου, συνεργάτης Δάμου, η Εφέλη Σουφιά, ο Δημήτρης Αγγελής και είσαστε στο Your Success. Συγχαρητήρια, γιατί από σήμερα ανήκετε στην ομάδα των Future Makers της Success Academy by Your Success. Τι είναι τώρα όλο αυτό? Εσείς είχατε λάβει από εμάς μία υποτροφία με την ονομασία Ένα Αριστεύειν, όμως μεγαλώσαμε και ενσωματώσαμε λοιπόν κάτω από την ομπρέλα της Success Academy εσάς τους Future Makers. Αναβαθμιστήκατε λοιπόν από Ένα Αριστεύειν σε Future Makers. Πάμε λοιπόν να δούμε εντάχει κάποιους κανόνες, έτσι να πω και τους κανόνες της συνάντησής μας. Για τρίτη φορά θα πω ανοιχτές οι κάμερες, κλειστά τα μικρόφωνα. Ξέρετε, είναι σημαντικό να βλέπω τις φατσούλες σας, γιατί με κάνετε να νιώθω ότι είμαστε στον ίδιο χώρο. Ιδάλλως, είναι σαν να βάζετε ένα παραβάν μέσα στην αίθουσα. Θυμίζω ξανά, βλέπω ονόματα που δεν έχουν αλλάχθει. Είναι σημαντικό για μας να βλέπουμε από πού είσαστε και για τους υπόλοιπους. Έτσι λοιπόν, κάτω από την ομπρέλα της Success Academy, είστε εσείς, οι Future Makers, όπου παρέχουμε υποτροφίες και συμβουλευτική νέων. Έχουμε το Career Path που αφορά τον επαγγελματικό προσανατολισμό και τα τεστ, τα ψυχομετρικά τεστ, τα ψυχομετρικά εργαλεία που χορηγούμε σε όποιον επιθυμεί για να κάνουμε ανίχνευση ταλέντων και άλλα. Και το Parent Talks, όπου αφορά την καθοδήγηση και συμβουλευτική γονέων και εκπαιδευτικών. Είστε εκείνοι που ξεχωρίσατε. Είστε εκείνοι που δείξατε ότι έχετε κάτι παραπάνω από ικανότητες. Είσαστε οι αριστούχοι μας. Έχετε δείξει πείσμα, θέληση, πάθος για διαρκή εξέλιξη. Γι' αυτό δώστε στους εαυτούς σας ένα δυνατό χειροκρότημα. Μην τρέπεστε, έστω και με κλειστά τα μικρόφωνα. Έχετε κερδίσει την πρώτη σας κάποια από εσάς υποτροφία. Χειροκροτήστε τον εαυτόν σας και ξέρετε κάτι ακόμα. Έχετε αποφασίσει να την εξαργυρώσετε αυτήν την υποτροφία και είστε σήμερα Παρασκευή βράδυ 9 και 20, παρά τις αντιστάσεις σας, παρά τους φόβους σας, παρά τις δυσκολίες σας, παρά την πίεση του χρόνου που έχετε, την τελειομανία πολλών από εσάς, τα ξενύχτια σας, και αυτό ακριβώς είναι η στόφα του νικητή που εμείς ψάχνουμε. Ψάχνουμε εκείνους που κυνηγούν κορυφές, εκείνους που αγαπούν να εξελίσσονται, εκείνους που έχουν μάθει την πειθαρχία, τη στοχοπροσήλωση, που δεν τους αρέσει η μητριότητα. Για εμάς στη Success Academy εσείς είστε έτοιμοι. Δεν χρειάζεται να τα κάνουμε, να τα δουλέψουμε αυτά τα χαρακτηριστικά. Γνωρίζετε να βγαίνετε από τη ζώνη άνεσή σας, έχετε πίστη, έχετε θέληση, έχετε εσωτερικό κίνητρο. Ποιο είναι αυτό δεν το γνωρίζω, ίσως ούτε κι εσείς ποιο είναι αυτό, αλλά εμείς εδώ, στη Success Academy, μπορούμε να σας καθοδηγήσουμε στις κορυφές σας. Ακόμα και αν δεν ξέρετε να διαχειρίζετε το άγχος σας, θα σας το μάθουμε εμείς. Ακόμα και αν δεν ξέρετε να διαχειρίζεστε το χρόνο σας, θα σας το μάθουμε εμείς. Εγώ ζητώ σήμερα την προσοχή σας, κρατήστε σημειώσεις. Δεν θα έχετε καμία απορία στο τέλος. Έχω φροντίσει να τα καταγράψω όλα, θα τα δείτε όλα στις διαφάνειες. Πάμε λοιπόν, είναι το μότο μας, αν θέλεις κάτι διαφορετικό, χρειάζεται να δοκιμάσεις κάτι διαφορετικό και ξέρεις ότι είσαι στο δρόμο της επιτυχίας, μόνο αν είναι ανηφόρα. Όλα τα άλλα, Αναζητούμε λοιπόν τα πιο δυνατά μυαλά που θα εκπροσωπήσουν τη χώρα μας, την πατρίδα μας, την Ελλάδα μας στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Πάνω από 50 μαθητές μας είναι στην πρώτη δεκάδα των άριστων στην Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια. Μαθητές μας έχουν κατακτήσει την κορυφή στην Ελλάδα και έχουν διαγωνιστεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Επιβραβεύουμε λοιπόν την αριστεία, χρηματοδοτώντας εμείς από πλευράς μας το 100% τη δική σας εκπαίδευση 3 ολόκληρους μήνες. Δίνουμε κίνητρα και ευκαιρίες σε όλα τα παιδιά, ακόμα και στις πιο απομακρυσμένες περιοχές. Ξέρετε, όλο αυτό είναι δικό μου προσωπικό όραμα. Είμαι ένα παιδί που γεννήθηκα σε ένα χωριό που τότε οι μετακινήσεις δεν ήταν εφικτές. Τώρα οι μετακινήσεις πάρα πολύ απλές, εύκολες και αβίαστα γίνονται. Δεν είχα ευκαιρίες όπως τα παιδιά των μεγάλων αστικών πόλεων. Και έχω δικό μου όραμα να εμπνέω εσάς, να συμμετέχετε σε διαγωνισμούς, να εξελίσσετε τον εαυτό σας, ακόμα από το πιο απομακρυσμένο χωριό, χάρη σε έναν υπολογιστή και το ίντερνετ.
Σήμερα λοιπόν θα σας μιλήσουμε για το ποιοι είμαστε, ίσως να μην μας γνωρίζετε, για τους κανόνες της υποτροφίας, για παράλληλα project που τρέχουμε στο κέντρο στους ανήλικους μαθητές και στο τέλος η κυρία Βίλη θα σας ενημερώσει για την κλήρωση ενός τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού και πώς αυτό γίνεται. Ο λόγος σε σένα, Βίλη μου, πες μας τώρα να σε ακούσουμε σε σχέση με το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα που είναι και ο προορισμός αυτής της υποτροφίας. Βεβαίως, αρχικά καλώς ήρθατε και από μένα. Συγχαρητήρια σε όλους και όλες. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και χαρούμενες που είστε μαζί μας απόψε και θα είστε μαζί μας, ευελπιστούμε, για τους υπόλοιπους 3 μήνες. Να πω και την υπόλοιπη χρονιά, θα πω για τους 3 μήνες τώρα. Το πρωτάθλημα το Πανελλήνιο ουσιαστικά είναι ο ύψιστος προορισμός αυτής της υποτροφίας. Μπορείτε να διεκδικήσετε την πρωτιά στο PowerPoint, να εκπροσωπήσετε τη χώρα μας στον παγκόσμιο τελικό, ο οποίος θα πραγματοποιηθεί στην Αμερική, στο Ορλάντο της Φλόριδας. Ουσιαστικά προετοιμαζόμαστε, κάνουμε την ύλη μας, βλέπετε από κόμματα και στην παρουσίαση αυτή τη στιγμή αποσπάσματα από τη συμμετοχή μας σε διαγωνισμούς. Θα σας τα πούνε με περισσότερες λεπτομέρειες ο Τάσος ο Μελάς και ο Νικόλας ο Μαντάς, οι οποίοι έχουν υπάρξει συμμετέχοντες. Ο Τάσος πλέον δουλεύει και στη διοργανώτρια την Άκτα, την εταιρεία, άρα μπορεί να μας πει και τα inside. Το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα λαμβάνει χώρα τον Απρίλιο, το Παγκόσμιο το καλοκαίρι, περί τον Ιούλιο. Είμαστε δίπλα σας σε κάθε βήμα. Πειραζόμαστε το άγχος σας, το ότι δεν σας βγαίνουν οι ώρες της ημέρας, το ότι δεν σας βγαίνει το διάβασμα. Θα είμαστε εκεί για να κάνουμε τα one-to-one. Κυρία Βίλη, κυρία Εύη, δεν είμαι καλά, έχω αγχωθεί. Έλα να συνδεθούμε Zoom. Το Zoom είναι ο τρόπος μας, το Zoom έχουμε, στο Zoom θα είμαστε δίπλα σας. Τώρα βέβαια δεν είναι μόνο το άγχος, είναι η χαρά. Δεν θα πω ότι έχουμε ψύχρεμες αντιδράσεις στη χαρά. Νομίζω η κυρία Εύη μπορεί να μας δείξει αυτή τη στιγμή αποσπάσματα από την ψυχραιμία που μας διακατέχει. Τώρα αμέσως περνάμε ακόμα μία βόλτα από το πρωτάθλημα το Τα χαμόγελα του περσινό πρωταθλήματος. και εδώ το του 25. Ποιος θα πάει λοιπόν στην Αμερική για το Excel? Ποιος? Εγώ είμαι αυτή που σκούζω. Νικόλαος Μαντάς. Ποιος θα πάει? Πάρα πολύ ψύχρεμη αντίδραση. Εδώ πέρα βλέπουμε αποσπάσματα από τον παγκόσμιο τελικό στην Αμερική που πήγε Νικόλας φέτος μαζί με άλλες 2 Ελληνίδες. Το πρωτάθλημα που δεν ανέφερα έχει 3 βασικές ενότητες, το Word, το Excel και το PowerPoint. Σε κύκλους βλέπετε τους μαθητές μας οι οποίοι ήταν στο top 10 στις δεκάδες του φετινού Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Και φέτος μπαίνει και το Photoshop. Εδώ πέρα είναι οι ψηφιακές μας αίθουσες σε Σάρκα και Οστά, ο Σκιαδάς, η Λιγνού, ο Μελάς και ο Μαντάς. Του χρόνου μπορεί να είναι ένας από εσάς μία από τις ψηφιακές μας αίθουσες. Θα έχει ενδιαφέρον αυτό. Και τώρα θα ήθελα να πάρει το λόγο ο Τάσος ο Μελάς, θα κάνω ένα stop share και στη συνέχεια ο Νίκος ο Μαντάς και η Μαριτίνα Ηλέκα. Καλησπέρα σε όλους. Μ' ακούτε κανονικά, ναι? Ωραία, χαίρομαι. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας. Πιο πολύ χαίρομαι που είστε εσείς εδώ σήμερα. Να σας πω λίγα πράγματα πρώτα για μένα, γιατί είδατε κάποιες φωτογραφίες, μπορεί να με αναγνωρίσατε, μπορεί όχι. Εγώ είμαι μαθητής στο Your Success, στο κέντρο το οποίο είναι υπεύθυνο σήμερα που είστε εδώ εσείς, που είμαι και εγώ εδώ. Από πολύ μικρός, πολύ μικρότερος από εσάς. Θυμάμαι, έχουμε φωτογραφίες Από το προνήπιο, Τάσο. το 2005. Είχες ξεκινήσει από το νήπιο ή το προνήπιο. Οκ, προνήπιο. Το 2005 έχουμε φωτογραφία εκεί που είναι η κυρία Εύη τώρα. Οπότε είναι πολλά τα χρόνια που έχω περάσει στο Your Success. Έχω δει
έχω μάθει άπειρα πράγματα αυτά τα χρόνια στο κέντρο. Ε, Πάμε προς τα μπρος. Το 2017 συμμετείχα πρώτη φορά στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό, έχοντας δώσει και εγώ τις εξετάσεις, συμμετέχοντας στους προκριματικούς. Το κέντρο είχε ιστορία στον διαγωνισμό. Εγώ συμμετείχα πρώτη φορά το 2017. Είχε ήδη πρωταθλητές και συμμετοχές στους παγκόσμιους διαγωνισμούς, με τους οποίους εμείς, εγώ και οι υπόλοιποι από τη Σπάρτη μαθητές, είχαμε τη χαρά να εκπαιδευτούμε παρέα, να μαθαίνουμε από εκείνους και να ακολουθήσουμε τα βήματά τους. Το 17 λοιπόν στο Πανελλήνιο είχα βγει πρώτος στο PowerPoint, το οποίο, το οποίο ακολούθησε και η συμμετοχή μου στον παγκόσμιο διαγωνισμό. Την πρώτη χρονιά ήταν στο Λος Άντζελες της Καλιφόρνια, και στο οποίο είχα κατακτήσει την 16η θέση στον κόσμο. Ήταν εξαιρετική εμπειρία. Ήταν από τις πιο ωραίες εμπειρίες που μπορεί να έχει κάποιος στην ηλικία των 15. Στην ίδια ηλικία νομίζω είστε και εσείς τώρα πάνω κάτω, έτσι. Εκεί τρίτη γυμνασίου ήμουν κι εγώ εκείνη τη χρονιά. Και την επόμενη χρονιά θέλησα να συμμετέχω ξανά, να ξαναζήσω την εμπειρία άλλη μια φορά. Αυτή τη φορά στην ενότητα του Excel, την οποία πάλι εκείνη τη χρονιά εγώ βγήκα πρώτος. Αρκετοί συμμαθητές από το Your Success κατέκτησαν θέσεις δεύτερη, τρίτη και στη δεκάδα. Και την δεύτερη χρονιά στο Ορλάντο της Φλόριντα, στον παγκόσμιο διαγωνισμό, στον οποίο πηγαίνουν οι 3 καλύτεροι, ένα σε κάθε ενότητα κάθε χρόνο, κατέκτησα την 8η θέση στον κόσμο. Οπότε είναι, αν μπορώ να πω κάτι για τις εμπειρίες αυτές, είναι ότι είναι φοβερές, είναι ότι σας ανοίγουν δρόμους και εικόνες, εμπειρίες, τις οποίες δεν έχει κάθε 15χρονος, 16χρονος, και είναι εμπειρίες οι οποίες διαμορφώνουν τον τρόπο με τον οποίο βλέπετε τα πράγματα, σκέφτεστε για το μέλλον σας, παίρνετε αποφάσεις αργότερα. Από εκεί και έπειτα, το 2020, κυρία Εύη, σωστά, ξεκίνησε το πρόγραμμα στο οποίο είστε κι εσείς τώρα, με τη μορφή των υποτροφιών. Το Σωστά, online. το Όλο online, το ναι. κέντρο σηκώθηκε στον αέρα το 20, ναι. Το 20, λόγω COVID. Και Σε μία νύχτα. το πρόγραμμα το οποίο τρέχει τώρα και στο οποίο είστε καλεσμένοι και εσείς, είναι ένα πρόγραμμα μέσα από το οποίο βγήκανε εκείνη τη χρονιά οι 2 από τους 3 Πανελλήνιους πρωταθλητές. Και ήταν και εκείνοι μαθητές όπως και εσείς. Είχαν ξεκινήσει με την υποτροφία, ο Αντώνης ο Κοντοράβδης από την Μεσσηνία και η Μιχαέλα Προκόπου από την Τρίπολη. Ο Κοντοράβης ήταν από το Βλαχιώτη, Λακωνίας, ήταν από εδώ. Από το Βλαχιώτη, με συγχωρείτε. Και η Μιχαέλα από την Τρίπολη είχαν βγει πρώτοι στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό, και εκείνοι όντας φοιτητές, έχοντας υποτροφία στο πρόγραμμα στο οποίο είμαστε, και πολλοί ακόμα μαθητές ήταν στη δεκάδα. Η Χριστίνα Σιλιτσάνου, και είχαμε παιδιά τα οποία ήταν στην πεντάδα του διαγωνισμού, ο οποίος έγινε ο παγκόσμιος μετά εξ αποστάσεως τότε. Είχε Ήταν η μόνη γίνει χρονιά που έγινε εξ αποστάσεως. ηλεκτρονικά. Ακριβώς, ναι. Ναι. Φέτος έχετε κι εσείς την εμπειρία, οπότε να δοκιμάσετε τις δυνατότητές σας, να δείτε μέχρι πού μπορείτε να φτάσετε κάνοντας αυτό το μικρό βήμα στην αρχή, έτσι. Και ο καθένας, ανάλογα την διάθεσή του, να δει πόσο τον τραβάει, πόσο τον συναρπάζει το αντικείμενο, και να δει μέχρι πού μπορεί να φτάσει με τη σωστή καθοδήγηση. Πέρα από το κομμάτι του διαγωνισμού, κάτι άλλο το οποίο μπορεί να είναι χρήσιμο να ακούσετε και εσείς και οι γονείς που είναι μαζί μας, είναι ότι το πρόγραμμα αυτό οδηγεί σε μια επιστοποίηση
σε μια πιστοποίηση αναγνωρισμένη και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η πιστοποίηση συγκεκριμένη, εμένα σαν εφόδιο με έχει βοηθήσει αυτή τη στιγμή. Τώρα είμαι 23, είμαι στην Θεσσαλονίκη, εγώ από εδώ σας μιλάω. Από τη Σπάρτη είμαι κανονικά, δεν ξέρω αν σας το είπα, αλλά τώρα είμαι στη Θεσσαλονίκη. Τελείωσα τις σπουδές μου στην εφαρμοσμένη πληροφορική και πλέον δουλεύω στην Άκτα, την εταιρεία που διοργανώνει τον διαγωνισμό, το πρωτάθλημα. Θα είμαι εκεί οπότε και στο πρωτάθλημα τώρα του 2026. Ήμουν εκεί και το 2025 μαζί με τον Νίκο, μαζί με τα παιδιά από τη Σπάρτη και από την υπόλοιπη Να πούμε, Ελλάδα. Τασούλη, ότι και η Λιγνού Η εργάζεται. Λιγνού επίσης, ναι. Δουλεύουμε μαζί στην Άκτα και στην διοργάνωση του πρωταθλήματος, οπότε είμαστε κι εμείς δίπλα σας να συμμετέχετε και το συστήνουμε χωρίς καμία επιφύλαξη σε οποιονδήποτε έχει όρεξη και ενδιαφέρον να το κυνηγήσει. Τέλεια. Αυτά από μένα. Θα δώσω χώρο και στον νεότερο πρωταθλητή τώρα της ομάδας. Νικόλα, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ. Γεια σας από μένα. Εγώ είμαι ο Νικόλας Μαντάς, μαθητής εδώ στο Your Success για 3η χρονιά φέτος. Αρχικά θέλω να πω σε όλους πολλά συγχαρητήρια. Μπράβο παιδιά, θέλω να συγχαρώ όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω και πολλούς από την Κυπαρισία. Να πω και πολλά μπράβο και στους γονείς των παιδιών που ενέκριναν αυτή την υποτροφία. Να σας πω ότι αυτή η απόφαση που πήρατε ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσατε να πάρετε για τα παιδιά σας. Τώρα όμως είναι η στιγμή που πρέπει να τα αφήσετε να αγωνιστούν μόνα τους και να τους ενθαρρύνετε να πάρουν πρωτοβουλίες που θα τους κάνουν ανεξάρτητους και θα τους κάνουν πιο δυνατούς. Θα τους κάνουν δυνατούς να αντιμετωπίσουν κάθε δυσκολία που θα βρεθεί στο δρόμο τους και τελικά να κερδίσουν και να είναι χαρούμενοι που δεν τα παράτησαν. Εγώ όμως είμαι σίγουρος ότι όλοι θα τα πάτε πολύ καλά, αλλά παρόλα αυτά θα σας δώσω και 2 συμβουλές που έχω συνειδητοποιήσει, 2 πράγματα που έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι πολύ χρήσιμα. Πρώτον, να σημειώνετε, να κάνετε σημειώσεις. Ό,τι σας λένε οι καθηγητές σας, ό,τι ακούτε από τους μαθητές σας, ό,τι ακούτε ότι μαθαίνετε, να τα σημειώνετε. Και δεύτερον, ό,τι μαθαίνετε, ό,τι κάνετε στα μαθήματα, να τα εφαρμόζετε και σε δικές σας εργασίες, σε δικά σας δημιουργικά έργα. Βοηθάει πραγματικά. Θέλω επίσης να επισημάνω το εξής. Το PowerPoint μπορεί να είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι των υπολογιστών, αλλά μέσα από αυτά τα μαθήματα θα μάθετε να εξοικειώνεστε με τους υπολογιστές και θα μάθετε να τους χρησιμοποιείτε με αυτοπεποίθηση. Κάτι άλλο που θα κερδίσετε από αυτά τα μαθήματα είναι οι γνωριμίες. Θα γνωρίσετε πραγματικά πολύ αξιόλογους ανθρώπους. Αυτοί μπορεί να είναι οι καθηγητές σας, μπορεί να είναι μέντορες, επιχειρηματίες. Φυσικά αναφέρομαι και στην κυρία Εύη Καργάκου, αλλά να πω και στους συμμαθητές σας. Γιατί προσωπικά ένας από τους σημαντικότερους λόγους που με έκανα να μπαίνω κάθε φορά στα μαθήματα ήταν οι συμμαθητές μου, τους οποίους χαίρομαι πάρα πολύ που γνώρισα και τους εκτιμώ ιδιαίτερα. Θα κλείσω λοιπόν με το πιο ωραίο. Εγώ πριν 2 χρόνια ήμουν στη θέση σας, είχα πάρει αυτή την υποτροφία και να σας πω την αλήθεια, δεν ήξερα τίποτα από υπολογιστές. Μόνο λίγα βασικά και για να είμαι ειλικρινής ούτε με ενδιαφέραν και πολύ. Άκουγα για κάποιους μαθητές ότι είχαν πάει στην Αμερική, είχαν πάει σε ένα πρωτάθλημα. Λέω εντάξει, αυτά θα είναι τα καμένα παιδάκια από τη Σπάρτη που κάνουν υπολογιστές από 5 χρονών. Αλλά τότε όμως ήταν η στιγμή που μου μπήκε και εμένα η επιθυμία να αφήσω το όνομά μου στο Your Success. Έτσι λοιπόν σήμερα που σας μιλάω από εδώ, σκέφτομαι να σπουδάσω υπολογιστές, έχοντας βγει πρώτος στην Ελλάδα στο πρωτάθλημα που προαναφέρθηκε και έχοντας φτάσει στην 7η θέση στο παγκόσμιο πρωτάθλημα της Microsoft. Και λοιπόν το όνομά μου έχει γραφτεί στην ιστορία του Your Success. Όλα αυτά που σας λέω ίσως σας φαίνονται παράξενα τώρα, ίσως σας φαίνονται μακρινά, αλλά κάποιος ή και κάποιοι από εσάς σίγουρα θα φτάσουν σε αυτή τη θέση και θέλω να το πιστέψετε αυτό και να στοχεύετε σε αυτό,
γιατί θα σας πω το εξής. Συνήθως όταν κάνουμε κάτι σπουδαίο για μας, όταν πάμε κάπου, κάνουμε ένα ταξίδι, λέμε πολύ ωραία εμπειρία, πολύ καλή εμπειρία κτλ. Εγώ διαφωνώ με αυτό το πράγμα. Δεν είναι όλα ωραίες εμπειρίες. Αυτό το ταξίδι όμως και αυτό το πρωτάθλημα πραγματικά αξίζει να λέγεται ωραία εμπειρία. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο μας, για τα ωραία σου λόγια. Είναι πολύ συγκινητικά. Θα δώσω γρήγορα το λόγο όμως, γιατί χρειάζεται να προχωρήσουμε και στη Μαριτίνα. Είναι μαζί μας η Μαριτίνα, η Λεκά. Ναι, φυσικά. Τέλεια. Πάμε, Μαριτίνα, να σε ακούσουμε και εσένα και να προχωρήσουμε. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω αρχικά επιθυμώντας τους ίδιους τους μαθητές, καθώς γνωρίζουμε πως όλοι εσείς έχετε παραχαράξει τα όρια της μετριότητας, έχετε περκεράσει τον εγωισμό σας, τα πάντα, το χρόνο, έχετε αφιερώσει χρόνο και έχετε κατορθώσει να αποκτήσετε αυτή την ευκαιρία και που την ενεργοποιήσατε ακόμα περισσότερο. Θα ήθελα εν συντομία να αναφερθώ πως μέσα από τα μαθήματα δεν μαθαίνετε απλά PowerPoint, αποκτάτε soft skills. Κάτι που θα αποτελέσει το εφαλτήριο να ξεχωρίσετε στον εργασιακό χώρο του μέλλοντος. Η υπομονή, η διαχείριση του άγχους, η συνεργατικότητα είναι κάτι που μαθαίνουμε μέσα από όλο αυτό το ταξίδι. Πολλές φορές θα υπάρχει πίεση χρόνου, ναι. Αλλά πρέπει να το διαχειριστούμε. Στη ζωή που θα βγούμε έξω δεν είναι όλα ρόδινα, δυστυχώς ή ευτυχώς. Έπειτα, εγώ όπως και ο Νικόλας που υπήρξαμε και συμμαθητές, θα ήθελα να σας συμβουλέψω το οτιδήποτε ακούτε, βλέπετε, μαθαίνετε, να το καταγράφετε όπως είπε και ο Νικόλας. Έχουμε γεμίσει 3-4 τετράδια, αλλά έχουμε μάθει. Και οι προπονήσεις που θα σας αναθέτουν οι καθηγητές υπάρχουν εκεί για κάποιο λόγο. Καλό είναι να τις κάνετε και 3 και 4 φορές, γιατί εγώ π.χ. για να μπω, γιατί πήγα και εγώ στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, δυστυχώς ή ευτυχώς δεν κατάφερα να περάσω τον παγκόσμιο. Τις προπονήσεις δεν τις έκανα 1, 2, 3 φορές, τις έκανα 10, 15, 20, γιατί μετά από ένα σημείο υπάρχει και το πείσμα και ο εγωισμός που θα το δείτε αν πραγματικά το θέλετε και το βάλετε στόχο. Τέλος, θα ήθελα να πω πως όλη αυτή η ευκαιρία θα σας αφήσει σίγουρα μια καλή ανάμνηση. Σας αρέσει ή δεν σας αρέσουν οι υπολογιστές και θα αποκτήσετε το μικρόβιο, λέω εγώ, αυτό της τεχνολογίας, γιατί και εγώ επηρεάστηκα και έχω διαλέξει αυτή τη στιγμή, επειδή πάω Δευτέρα Λυκείου, κατεύθυνση πληροφορικής από αυτό κυρίως το πρόγραμμα. Αυτό αποτέλεσε το έναυσμα. Οπότε απολαύστε όσο περισσότερο μπορείτε, αποκομίστε όσες περισσότερες γνώσεις μπορέσετε και να ξέρετε πως ακόμα και αν δεν περάσετε στο παγκόσμιο ή στο πανελλήνιο, να προσπαθήσετε για τον εαυτό σας. Γιατί όταν φτάσει η στιγμή και δεν περάσετε στο πανελλήνιο ή στο παγκόσμιο, να μην έχετε αυτή την αμφιβολία και πείτε άμα είχα διαβάσει 1, 2, 3, 4 ώρες περισσότερες, θα ήμουν εγώ εκεί. Γιατί τότε θα είναι πολύ αργά. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαριτίνα μου. Προχωράμε όμως τώρα, πολύ συγκινητικά τα λόγια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε λοιπόν, δεν θα σας κουράσουμε πολύ. Το είχα χρονομετρήσει, ήμουν πολύ καλή σε αυτό, πίστευα ότι θα βγει λιγότερο. Δείξτε λίγο την κατανόησή σας, προχωρώ όσο μπορώ σύντομα. Πάμε να γνωριστούμε, να γνωρίσετε λίγο το κέντρο μας. Ιδρυθήκαμε το 2001, μέχρι τώρα έχουμε κατακτήσει 35 πανελλήνιες βραβεύσεις, 6 παγκόσμιες διακρίσεις. Δραστηριοποιούμαστε μεταξύ άλλων στο χώρο της εκπαίδευσης υπολογιστών σε παιδιά και σε ενήλικες. Κάνουμε συμβουλευτική επαγγελματικού προσανατολισμού σε παιδιά και ενήλικες, εταιρικές εκπαιδεύσεις, σεμινάρια προσωπικής ανάπτυξης όπως γραμματέας μάνατζερ, πρώτες βοήθειες και άλλα. Αυτά εδώ είναι τα επίπεδά μας. Αυτό εννοούσε ο Τασούλης. Είχε ξεκινήσει από αυτό το επίπεδο. Εσείς αυτή τη στιγμή έχετε ενταχθεί σε αυτό το επίπεδο. Δεν ξέρω, βλέπετε τον Κέρσο Ράμε, θέλω να πιστεύω, το δίκτυο του ποντικού μου. Ας μου πει ένα συνεργάτης, μου βλέπετε. Okay. Γιατί οι υπολογιστές είναι το νέο αλφάβητο? Γιατί πάνω από το 90% των θέσεων εργασίας ζητούν ψηφιακές δεξιότητες. Γιατί οι άνθρωποι με επιστοποιημένες γνώσεις πληροφορικές έχουν διπλάσιες πιθανότητες να βρουν δουλειά μέσα στο πρώτο έτος από την αποφοίτηση. Οι δικοί μας μαθητές εργάζονται ενώ είναι φοιτητές. Γιατί δεν προετοιμάζεσαι για ένα μάθημα, αλλά για να μπεις παντού με αυτοπεποίθηση. Στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, στην εργασία, στη ζωή την ίδια. Εσείς, οι Future Makers, είστε η ομάδα που ξεχωρίζει. Πάνω από 200 υπότροφοι κάθε χρόνο, με όραμά μας να δώσουμε ίσες ευκαιρίες σε όλους σας, σε όλους εσάς. Να χτίσουμε την αυτοπεποίθησή σας, να σας οδηγήσουμε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Και κάποιοι μου λένε, τι στο καλό κάνετε εκεί στη Σπάρτη, είσαστε τόσο καλοί καθηγητές? Δεν γνωρίζω αν είμαστε οι καλύτεροι καθηγητές στην Ελλάδα. Σίγουρα υπάρχουν πολύ καλύτεροι από εμάς. Αλλά εμείς
Μπορώ με εγγύηση να σας πω ότι είμαστε οι εμπνευστές σας. Εκείνοι που θα είμαστε δίπλα σας, θα είμαστε στην κερκίδα και θα φωνάζουμε πάμε δυνατά για να τα δώσετε όλα και να τα πάρετε όλα. Πάμε να δούμε τα δύσκολα τώρα. Εδώ ίσως να χρειαστεί να βγάλετε φωτογραφίες στις διαφάνειες αυτές, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχετε απορίες. Λοιπόν, όροι και προϋποθέσεις υποτροφίας. Πάντα ανοιχτή η κάμερα. Σε περίπτωση που μένει κλειστή η κάμερα, τότε παίρνετε απουσία. Πάντα θα αναγράφετε ως nickname το όνομά σας, το επώνυμό σας, η πόλη σας και ο ονομός σας. Θα χρειάζεται απαραίτητο το μάθημα να γίνεται σε υπολογιστή. Προφανώς δεν μπορεί να γίνει με τάμπλετ. Μας έχουν γίνει τέτοιες ερωτήσεις, είτε από κινητό. Χρειάζεται να έχετε εγκατεστημένο το Office το 365 ιδανικά, στη χειρότερη το 2019. Το 365 αυτή τη στιγμή είναι συνδρομητικό και κοστίζει μονάχα 10 ευρώ το μήνα. Η δική μου θέση θα ήταν να αντικαταστήσετε το Netflix, το Spotify, ίσως με αυτό, έστω για τους 3 μήνες. Είναι μονάχα, Αποστολή, μην βιάζεσαι, θα το βγάλεις κι άλλες φορές, μην αγχώνεσαι, θα σου αφήσω χώρο. Για αυτή τη φωτογραφία αναφέρομαι, κάτσε να δεις τι έχει και παρακάτω. Λοιπόν, η διακοπή, δηλαδή μία ολοκλήρωση της υποτροφίας, θα γίνεται σε περίπτωση που πραγματοποιηθούν 2 συνεχόμενες απουσίες ή 3 περιοδικές. Και σε αυτό θα είμαι άκαμπτη. Μπορεί να συνεχίσετε τα μαθήματά σας, δεν θα πάρετε βεβαίωση από πλευράς μας για την επιτυχούς ολοκλήρωση της υποτροφίας σας αν κάνετε πάνω από 2 συνεχόμενες ή 3 περιοδικές απουσίες. Και μάλιστα η απουσία θα μπαίνει εάν περάσει το πρώτο 7 λεπτό στο μάθημα. Τώρα βγάζετε φωτογραφία στη διαφάνεια. Λοιπόν, οπότε το μάθημα θα ξεκινά χωρίς καθυστέρηση. Παρατηρήσατε ότι εμείς και 10 είχαμε πει και 10 σας κάναμε, σας είχαμε στο λόμπι και σας κάναμε admin στην ακριβή ώρα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Σε περίπτωση επιθυμίας διακοπής κάποιου μαθητή, θα χρειάζεται να γίνεται άμεσα εγγράφος από το email του γονέα, ώστε να δίνετε ευκαιρία σε άλλον δικαιούχο. Θα το επικοινωνείτε ευθύς αμέσως στο σχολείο σας. Μπορεί κάποιος άλλος να θέλει να κάνει αυτή την υποτροφία, ο αμέσως επόμενος από εσάς. Ή σε περίπτωση που πρόκειται κάποιος να απουσιάσει ή αρρώστησε. Πάλι στο master@yoursuccess.gr θα ειδοποιεί ο ίδιος ο μαθητής από το δικό του email για την απουσία, ώστε να κλείσει την αναπλήρωσή του, ώστε η γραμματεία μας εδώ να αποστείλει το βιντεοσκοπημένο μάθημα που έχασε. Παρ' όλα αυτά όμως η απουσία θα μπαίνει έτσι κι αλλιώς. Αλλαγή τμήματος δεν θα μπορεί να γίνει μετά την επιλογή σας. Θα σας πω στη συνέχεια πώς θα κάνετε την επιλογή του τμήματος. Και οι μαθητές, όχι οι γονείς, θα χρειάζεται να παρακολουθούν τα email τους κάθε μέρα, όχι του γονέα. Μην μας δώσετε των γονέων, δικό σας email θα έχετε. Προτιμούμε Gmail, ώστε να έχει πολλά χρήσιμα, γιατί έχει πολλά χρήσιμα εργαλεία, και επιμένω για το email των μαθητών, γιατί δεν θέλω οι γονείς να είναι η γραμματέα σας. Είστε υπεύθυνοι του εαυτού σας. Δεν θέλω να σας θυμίζουν τίποτα για τις υποχρεώσεις οι γονείς σας. Οι μανούλες είναι μανούλες. Οι πατερούλιδες είναι οι πατερούλιδες. Τίποτα άλλο. Άμα θέλετε γραμματέα, βάλτε αγγελία να ψάξετε. Πάμε τώρα στα άλλα. Εάν κάποιο τμήμα δεν έχει επαρκή αριθμό συμμετεχόντων, τότε θα κάνουμε συγχώνευση σε αυτό, θα ενημερωθείτε όμως. Ισχύει το Clean Desk Policy. Επιτρέπετε μονάχα νερό πάνω στο γραφείο σας, όχι κινητό, μόνο τετράδιο ή στυλό. Δεν επιτρέπεται η πρόσληψη της τροφής κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Και το εννοούμε, θα κάνουμε ευνηδίους ελέγχους σε αυτό. Είναι σοβαρό, αυτό καλό είναι να το συνηθίσετε από τώρα. Ισχύει σε όλες τις επιχειρήσεις που δουλεύουν εξ αποστάσεων το Clean Desk Policy. Τώρα εδώ πολύ σημαντικό, τραβήξτε και σε αυτό μια φωτογραφία, γιατί θα χρειαστώ από πλευρά σας να μας στείλετε μια υπεύθυνη δήλωση γονείς από το Gov, με κείμενο όπως βλέπετε εδώ ακριβώς, που θα λέτε ότι σας παρέχουμε, ότι είστε στο χώρο μας εντελώς δωρεάν για φορολογικούς λόγους. Επειδή τα μαθήματα θα ξεκινήσουν αυτή τη Δευτέρα, θα θέλαμε να τη στείλετε αυτήν την υπεύθυνη δήλωση μέχρι τις 2 το μεσημέρι της Δευτέρας το αργότερο. Ιδανικά μπορείτε να το κάνετε και αμέσως μετά τη συνάντησή μας. Αυτό είναι το κείμενο, δεν είναι μικρό, δεν σας κορεάζουμε. Παρακαλώ πολύ, είναι πολύ σημαντικό, για φορολογικούς λόγους γίνεται αυτό. Συνεχίζω. Στις 10 η ώρα σήμερα, σε λίγα λεπτά, θα ανοίξει στο site μας ο τρόπος για τον οποίο μπορείτε να εγγραφείτε στα τμήματά μας. Θα έχετε μεγάλη ποικιλία από τμήματα. Δεν θέλουμε να πατάτε άσκοπα κλικ.
θέλουμε μονάχα να κάνετε μία εγγραφή, γιατί αν κάνετε δεύτερη, εγώ δεν θα μπορώ να το ξεκλειδώσω και αυτό θα γίνει από την τεχνική υποστήριξη τη Δευτέρα ή την Τρίτη. Αυτό σημαίνει ότι το τμήμα μπορεί να κλείσει και να στερήσετε τη θέση από κάποιον που τον βολεύει εκείνη η ώρα. Θα κάνετε λοιπόν κατευθείαν κλικ στο τμήμα και θα γράψετε τα στοιχεία σας. Μέσα στο Σαββατοκύριακο θα λάβετε από εμάς οδηγίες για το πώς θα χρησιμοποιείτε το Zoom. Θα είναι πολύ μικρά βιντεάκια, πώς να φτιάξετε ένα φάκελο στο οποίο θα αποθηκεύετε τις εργασίες σας, τις προπονήσεις σας και ό,τι άλλο θα χρειαστείτε. Και εννοείται ότι σε γενικό επίπεδο η εκπαίδευσή μας είναι ανάλογα με την ηλικία του παιδιού. Ξεκινάμε από πολύ μικρά, υποδεόμενο ρόλους επαγγελματιών και αναφορικά με εσάς, θα ακολουθήσει βεβαίως η παρακολούθηση με την επιτυχή ολοκλήρωση των μαθημάτων. Όπως σας είπαν και οι συμμετέχοντες, οι πρωταθλητές μας, τα μαθήματα οδηγούν σε επιστοποίηση, είναι ο ίδιος ο κατασκευαστής, η ίδια η Microsoft. Χαρακτηρολογώντας, εγώ λέω συνήθως είναι σαν να πάρω το δίπλωμα οδήγηση από την ίδια τη Ferrari. Δεν είναι το ίδιο από το να το έχω πάρει από το γυρνίκο της γειτονιάς. Τώρα, πάμε να δούμε τα παράλληλα project και προχωράμε σιγά σιγά προς την ολοκλήρωση αυτής της συνάντησης. Το κέντρο μας εδώ, οι μαθητές προχωρούν σε εκπόνηση ερευνών. Το επίπεδο είναι πολύ υψηλό, είναι μεταπτυχιακό το επίπεδο, τεράστια δειγματοληψία. Όποιος από εσάς από τους γονείς έχει κάνει μεταπτυχιακό και έχει κάνει έρευνα με δειγματοληψία, καταλαβαίνετε ότι τα 700 και 1300 δείγματα είναι τεράστιος αριθμός. Το πρώτο μου μεταπτυχιακό δεν είχε καν 200. Συνεργαζόμαστε με Ινστιτούτα για το σκοπό αυτό και μαθαίνουμε σιγά σιγά τα παιδιά ακόμα και να συγγράφουν άρθρα προς δημοσίευση σε επιστημονικά περιοδικά, που είμαστε στη διαδικασία τώρα να το προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο αυτό. Οι μαθητές μας καταθέτουν abstract αυτών των ερευνών και έχουν γίνει δεκτές οι 3 μας από αυτές σε διεθνή συνέδρια και έχουν με αυτόν τον τρόπο παρουσιάσει τις εργασίες τους ως εκπονητές. Η Μαριτίνα ήταν σε μία από αυτές τις παρουσιάσεις σε συνέδριο. Η εμπειρία ήταν καταπληκτική. Εμένα με ενθουσίασε που είχε βγει μετά την παρουσίαση της η Μαριτίνα και έκανε networking και έπαιρνε κάρτες από όλους τους επίσημους εκεί. Μπράβο Μαριτίνα. Επόμενος πυλώνας, το project Ask My Mentor. Οι μαθητές παίρνουν συνεντεύξεις από εκείνους που θαυμάζουν. Μπορεί να είναι συγγραφείς, γλύπτες, ζωγράφοι, επιχειρηματίες. Ο Χρήστος ο Τσούνης που είναι και επενδυτής. Ο συνιδρυτής CEO του Farm 24, εκπαιδευτική, μουσική, όπως βλέπετε, συγγραφέας η Λένα Διβάνη. Ο Γιώργος Ορόρης, ο ζωγράφος. Είναι μεγάλη ευκαιρία αυτό το κομμάτι. Μπορείτε και εσείς να συμμετέχετε στο project Ask My Mentor. Και ημερίδες, επόμενος πυλώνας, επαγγελματικός προσανατολισμός. Παρέχουμε ατομική συμβουλευτική αλλά και ομαδική. Ημερίδες σε σχολεία αναφορικά με τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Μπορείτε, αν κάποιος από εσάς τους γονείς είσαστε στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, μπορούμε να κάνουμε μια ομιλία στο σχολείο σας αναφορικά για το ποια είναι η στρατηγική που χρειάζεται να ακολουθήσει ένας μαθητής ακόμα και του γυμνασίου. Εμείς, η κατάλληλη ηλικία για να γίνει ένα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού είναι Δευτέρα γυμνασίου, να έχετε υπόψη σας, γιατί τότε κάνει στρατηγική για τα φροντιστήρια. Αλλά και στη χειρότερη η πρώτη λυκείου. Έτσι λοιπόν τα μαθήματα γίνονται εξ αποστάσεως, όπως βλέπετε εδώ. Πολύ σύντομη αναφορά κλείνοντας. Βίλη, ο λόγος σε σένα σχετικά με το διαγωνισμό που θα κληρώσουμε, ένα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού Golden Edition. Βεβαίως, τώρα θα σας παραθέσω στο chat το Instagram account μας, το προφίλ μας στο Instagram, ούτως ώστε να ακολουθήσετε. Την Δευτέρα θα γίνει η πρώτη ανάρτηση, στην οποία θα καλούμε και θα ορίζουμε τους όρους και τις προϋποθέσεις για συμμετοχή στον διαγωνισμό.
θα γίνει η κλήρωση με πιστοποιημένη εφαρμογή, η οποία θα αναρτηθεί σε story τις ημερομηνίες τις οποίες θα ανακοινωθούν. Γενικά μένετε συντονισμένοι, γιατί έρχονται πολλές εκπλήξεις. Ειδικά για εσάς τους καινούριους. Αρκετά ευχάριστα πραγματάκια. Να δούμε λίγο πριν το τέλος και την εγγραφή σε τμήμα για να... Ωραία. Λοιπόν, θα κάνω ένα stop share για να το μεταφέρω. Λοιπόν, οπότε, εδώ τώρα βλέπετε. Πάμε να σας δείξω λοιπόν, να κάνω ένα πίσω. Αυτό είναι το site μας εδώ. Πάμε, μισό λεπτάκι, να το βλέπετε σωστά. Λοιπόν, όταν θα πάτε εδώ στο e-class, λοιπόν, στο Your Success, πάνω γωνία πώς μπήκατε σήμερα στην αίθουσα Μαντά, λίγο πιο κάτω, εδώ είναι η επιλογή τμήματος υποτρόφων. Μόλις το πατήσετε θα εμφανιστεί αυτό. Εδώ σε λίγα λεπτά θα ανοίξει ένα επιπλέον καινούριο τέτοιο ίδιος μπανεράκι που θα καταλάβετε, θα είναι αναγνωρίσιμο ότι αφορά εσάς. Θα πατήσετε Select Option και στη συνέχεια θα έχει ένα drop-down menu με πάνω από 20 επιλογές τμήματων. Μόλις επιλέξετε το τμήμα Παρασκευή 3 με 4,5 για παράδειγμα που με βολεύει, στη συνέχεια κάνω λες και είναι αγορά. Add to cart. Μηδενικό θα είναι όλο αυτό, μην με ανησυχείτε. Χρειάζομαι όμως να μου βάλετε όνομα επώνυμο το κινητό σας, το δικού σας παιδιά, το email σας και στο κάτω μέρος θα πατήσετε place order. Μην μου κάνετε παραπάνω από μία εγγραφές, εδώ θα χρειαστώ να φαίνεται ότι είναι μία. Εντάξει, αυτό σε αυτή τη φάση και κλείνοντας λοιπόν να κάνω ένα τελευταίο ορθό share. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Θέλω να σας πω, αγαπημένα μου παιδιά, ότι από σήμερα δεν είστε μόνοι σας. Είστε μέλη μιας ομάδας που δεν περιμένει το μέλλον τους για να το δημιουργήσουν. Η ομάδα των Future Makers δεν είναι μια λίστα ονόματα, αλλά πίσω από κάθε τίτλο υπάρχει συνεργασία, υποστήριξη. Και όταν τελειώσει αυτό το πρόγραμμα, θα έχετε περισσότερα από μια πιστοποίηση. Θα έχεις μια ιστορία. Μια ιστορία που θα μπορείς να γράφεις στο βιογραφικό σου, χωρίς να φοβάσαι ότι δεν έχεις τίποτα να πεις. Οπότε ας συμφωνήσουμε κάπου εδώ. Δώστε την ευκαιρία στον εαυτό σας να εξελιχθείτε. Δώστε τον καλύτερο σας εαυτό. Δώστε τα όλα για να τα πάρετε όλα. Καλώς ήρθατε στη Success Academy. Καλώς ήρθατε στην ομάδα μας. Θα παραμείνω λίγα λεπτά για όσους έχετε απορίες, αν και νομίζω με τις φωτογραφίες είναι όλα ok. Καλό υπόλοιπο Παρασκευής. Ευχαριστούμε από καρδιάς για το χρόνο σας και την υποστήριξή σας και την εμπιστοσύνη σας. Καλό βράδυ. Εγώ θα μείνω για λίγο εδώ ακόμα, όποιος έχει από εσάς απορίες. Καλησπέρα. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. βράδυ. Ρωτήσουμε κάτι. Καληνύχτα. Τι ωραία. Να κάνουμε μια ερώτηση. Παρακαλούμε. Καλό βράδυ. Κάνουμε από το Go. Πού θα τη στείλουμε? Στο email θα σας στείλουμε Το master email. παπάκι yoursuccess.gr που είδατε και νωρίτερα. Ωραία. Θα τα στείλουμε όλα και σε email. Θα τα λάβετε γραπτά. Υπενθυμίζουμε, σε 5 λεπτά ανοίγει η επιλογή τμήματων. Να ρωτήσουμε και κάτι ακόμα. Βεβαίως. Την επιλογή τμήματων, αν τα παιδιά ακόμα δεν έχουν φτιάξει το δικό τους email, θα βάλουμε του γονιού, σωστά. Πολύ σωστά. Και στην πορεία θα φτιάξουμε για το παιδί. Μέσα στο Σαββατοκύριακο θα το φτιάξετε και θα μας το στείλετε με ένα email ότι θα κάνει η γραμματεία μας αντικατάσταση. Ωραία, τέλεια, ευχαριστώ. Καληνύχτα. Σούπερ. Καλό βράδυ, Χρήστο. Καλό Νύχτα σας. βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε από καρδιάς όλους εσάς. Ευχαριστούμε για την ευθύνη. Καλό βράδυ. Από εβδομάδα ξεκινάμε τα μαθήματα. Σας θέλουμε όλους εδώ. Καληνύχτα. Οι ώρες να μπορούν ρωτήσω αλλάξουν κάτι άλλο. των μαθημάτων ή όχι? Τι είπες, Βασιλική? Οι ώρες των μαθημάτων μπορούν να αλλάξουν ή όχι από τη στιγμή που το... Όχι, είναι πολύ δύσκολο μετά να κάνω αλλαγή. Όπως καταλαβαίνετε, είστε πολλοί Okay. και θα είναι εξαιρετικά δύσκολο να κάνω αλλαγές. Θα έχετε εξαιρετικά πολλές επιλογές όμως. Ακούω.
Ευαγγελία, κάτι σου λέει η μαμά, να την ακούς. Για ρώτα εκεί πέρα. Άνοιξε μικρόφωνο, ρώτα. Κάτι γίνεται. Και εκεί, έχει κάτι σηκώσει και θέλει η χεράκι μαμά. και ο Παναγιώτης Βασιλόπουλος, βλέπω από τα φιλιατρά. Ναι, Και αμέσως εμείς πρώτο θα λόγο θέλαμε στην κάτι να ρωτήσουμε. Ευαγγελία. Και εγώ έχω κάτι να ρωτήσω. Αμέ. Ευαγγελία, θα μιλήσεις ή όχι? Ναι, για να επιλέξουμε τα προγράμματα θα πατήσουμε στο professionals. Όχι. Θα βγει σε λίγα λεπτά, 10 ακριβώς, θα βγει των υποτρόφων. Ωραία, ευχαριστώ. Τέλεια. Επόμενος. Παναγιώτης Βασιλόπουλος, φιλιατρά. Γεια σας. Γίνεται αν είναι να μου στείλετε στο chat λίγο το email που θα στείλουμε την αίτηση. Αμέσως. Βάλια. Πώς θα βάλουμε το πρόγραμμα? Το Office. Ναι. Αν δυσκολευτείς θα πας σε έναν τεχνικό εκεί στη Μεγαλόπολη, ιδάλλως και online. Η Home Edition δεν είναι κάτι δύσκολο, είναι πολύ απλό να το κάνεις. Δεν θα συναντήσει κάποια δυσκολία, αλλά μπορείτε να απευθυνθείτε και σε κάποιον τεχνικό εκεί στην περιοχή σας. Ωραία. Και την αίτηση σε ποιο email θα την κάνουμε? Γεια σου, μπαμπάτης Νετέλης. Άλλος, ερώτηση. Ακούω. Να ρωτήσω κάτι κι εγώ. Αν έχουμε Mac υπολογιστή, είναι δύσκολο να γίνει το πρόγραμμα? Ναι, θα δυσκολευτεί. Θα μπορέσουμε να το συνδέσουμε με AnyDesk και να το παρακολουθεί από το δικό μας υπολογιστή, από το λογισμικό, το οποίο θα είναι ναι, πάρα θα ζοριστεί πολύ. Αν βρείτε άλλη λύση, θα ήταν φρόνιμο αυτό. Εντάξει, ευχαριστώ. Νεφέλη, όντως θες κάτι να ρωτήσεις? Το Microsoft Σε σηκώσει χέρι. Είναι 2024. Συγγνώμη, Παναγιώτη, κάτσε να σε κάνω ένα mute γιατί ακούγεσαι. Βίλη, εσύ μπορείς να το κάνεις. Ωραία, τέλεια. Νεφέλη, σε ακούμε. Το Microsoft Office το 2024 μπορούμε να βάλουμε αυτό? Μια χαρά. Μια χαρά. Απλά μπορεί να έχει κάποιες μικρές διαφορές με το 365 που θα φαίνεται πως εκεί θα γίνει και ο διαγωνισμός. Οκ, πιστεύω ότι θα είναι οκ. Προτιμούμε το Άλλη 365 δηλαδή. Ορίστε. Προτιμούμε το 365. Προτιμούμε το 365. Μέχρι να έχουμε ανακοίνωση από τη Microsoft σε περίπτωση που κάνει κάποια αλλαγή. Okay. Ναι. Εννοώντας ότι ποιος θα είναι ο διαγωνισμός, έτσι. Ο διαγωνισμός σε τι Office θα διεξαχθεί. Άλλος. Δεν ακούσαμε γιατί έκλεισε ο υπολογιστής για κάποιο λόγο. Πώς θα κάνουμε την εγγραφή και πώς θα... Συγγνώμη. Θα πάτε, σας θα έπνιξα, σας διαλέξουμε? μάτιασα. Θα πάτε λοιπόν στο πάνω μέρος στο e-class και όπως μπήκατε και στην αίθουσα, ευθεία κάτω είναι επιλογή τμήματος υποτρόφων και μέσα εκεί, όπως αγοράζετε παπούτσια που βάζετε στο καλάθι, έτσι θα κάνετε και την επιλογή του τμήματος. Νομίζω πρέπει να έχει ενεργοποιηθεί, να ενεργοποιείται τώρα. Πάνω, για να σε ακούσω, Καλαμβόκας. Καλησπέρα, να ρωτήσω εγώ. Εάν δεν το σηκώνει το πρόγραμμα μας, υπάρχει περίπτωση το λάπτοπ να μην το σηκώνει το πρόγραμμα, το Office 19, γιατί είναι παλιός? Ναι, υπάρχει. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση, οπότε θα σας ενημερώσουμε. Μέχρι τι περιθώριο έχουμε να σας ενημερώσουμε ότι δεν, έτσι ώστε να ελευθερώσουμε τη θέση και να πάει το επόμενο παιδί? Χτες. Δυστυχώς δεν έχω εγώ κάποιο Δεν μωρέ, τεχνικό. σας πειράζω. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνετε. Θα βγείτε στη γειτονιά και θα κάνετε ελεημοσύνη. Θα πείτε το παιδί μου βρήκε, κέρδισε υποτροφία, θα πάτε στους νονούς και θα του πάρετε άλλο ένα υπολογιστή. Το πρόγραμμα που έχουμε μέσα ειλικρινά είναι παλιό. Είναι το Office το 7. Κοιτάξτε, Οπότε... θα το βρείτε μπροστά σας έτσι κι αλλιώς. Σύντομα, στις εργασίες του σχολείου και αργότερα του πανεπιστημίου θα το βρείτε μπροστά σας. Θα έρθετε αντιμέτωποι με αυτό. Η πρότασή μας είναι, εάν σας παίρνει οικονομικά, είναι μια πολύ καλή επένδυση. Δεν συζητάμε για κάτι τέτοιο αυτή τη στιγμή. Δανειστείτε τότε. Μπορείτε να δανειστείτε. Μια φορά την εβδομάδα είναι, εντάξει. Στο ΣΟΙ, εκεί, ξαδέρφια, βρείτε κάποιον. Ιδάλλως, καλέστε με σε δεύτερη. Καλέστε με. Από Δευτέρα. Τη Δευτέρα, ναι. Εντάξει. Ωραία. Τέλεια, ναι. Ευχαριστώ. Άλλη ερώτηση. Εν τω μεταξύ, τα λέτε μεταξύ σας, τρελαίνετε τους γονείς σας και δεν ανοίγετε το μικρόφωνο να ρωτήσετε εμένα απευθείας. Υπάρχει μια ερώτηση στο chat, την δεύτερη διαφάνεια, πού μπορώ να τη δω? Θα τα στείλω όλα σε email. Θα το ανεβάσουμε και θα το δείτε ξανά το βιντεάκι. Η δεύτερη διαφάνεια, ποια δεύτερη διαφάνεια τώρα? Πώς ξέρεις ποια ήταν η δεύτερη διαφάνεια? Εγώ είχα 100 διαφάνειες εκεί.
Μάλλον εννοείς από τους όρους και προϋποθέσεις. Ναι, αυτό μπορούμε να το στείλουμε, Βίλη, έστω μόνο αυτό. Τους όρους και τις προϋποθέσεις. Θα στέλνω όλα. Είσαι υπέροχη. Άλλο. Είπατε προτιμούμε τα 19 Τα ή 365. τα 365. Προτιμούμε... Και καλύτερα τα 365. Ναι. Ωραία. Δηλαδή, μόνο για το θέμα του οικονομικού έχω βάλει και το 19. Αν γινόταν, θα σας έλεγα 365 τέλος. Ωραία. Γιατί έχουν διαφορές αρκετές. Άλλη ερώτηση, είμαι εδώ για σας. Ντάιβις Μελιτίνη, είδα τώρα μου φύγε, το κλείσε. Τι ωραίο όνομα. Άλλο. Ναι, αυτή είναι, Ντέβις Μελιτίνη. Να το, Ντέβις Μελιτίνη. Από τη Βέργα, τι ωραία. Από την Καλαμάτα, πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι που σας βλέπω όλους τους Καλαματιανούς, από Ναύπλιο, Αμαλιάδα. Αποστολία, είχα κάνει εκπαίδευση πρώτων βοηθειών εκεί στην Αμαλιάδα. Τους λιμενικούς είχα εκπαιδεύσει. Ωραία. Κύριε Καπόγλη, θα λάβετε email με το τι έγινε στην ομιλία. Μην ανησυχείτε καθόλου. Επίσημα έχει ανοίξει η επιλογή τμήματων στο site μας. Σπεύσατε. Σούπερ. Και αυλώνα και ασωπό και φιλιατρά. Πολύ καλά. Εν τω μεταξύ μπορείτε να το φτιάξετε τώρα το τμήματάκι σας. Παναγιώτης Βασιλόπουλος. Χεράκι. Ναι, Παναγιώτη, πες. Γεια σας. Μια ακόμα ερώτηση. Το Office 24 που έχω εγώ στον υπολογιστή μου κάνει για... Κάνει. Ωραία, εντάξει. Εντάξει, θα το δούμε με λεπτομέρεια και μέσα στο μάθημα, η αλήθεια είναι, γιατί σε κάποια μικρά πράγματα θέλω να δω αν είναι εντός της ύλης αυτά, κάποια εφέ, κάποια... Νομίζω η ζυγαριά γέρνει πως ναι. Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ. Μην αγχώνεστε γενικά ότι για τους κανόνες της τάξης, αυτά που είπε και η κυρία Εύη για τις απουσίες, για τα office και ούτω καθεξής, θα τα πούμε αυτή την εβδομάδα και στο πρώτο μας μάθημα, θα γνωριστούμε, θα λύσουμε ό,τι τεχνικό πρόβλημα έχει απομείνει και τονίζω το απομείνει. Αν δείτε ότι κάτι δεν βαίνει σωστά, ότι δεν έχετε τις εκδόσεις, ότι δεν το βρίσκετε, καλό θα είναι να μας ενημερώνετε τη γραμματεία μας εκ των προτέρων και να μην αναλώνουμε χρόνο του μαθήματος, λύνοντας ζητήματα που μπορούν να επιληθούν και εκτός μαθήματος. Αυτό είναι μόνιμο. Και η Πινελόπη αμέσως μετά, ο λόγος στην Εφέλη. Για τις ώρες έχει μόνο 2 επιλογές, βγάζει μόνο 2. Δεν έχεις κάνει σωστή επιλογή, δεν είσαι στους υποτρόφους. Εγγραφή υποτρόφων, η επιλογή τμήματος υποτρόφων, select options, choose an option, έχει τουλάχιστον 20 επιλογές. Πινελόπη, σε ακούμε. Πινελόπη, δεν σε ακούμε. Και έχει και ανοιχτό μικρόφωνο, βλέπω. Άρα κάτι μάλλον γίνεται με τον ήχο σου, Πινελόπη μου. Δεν πειράζει, ή θα μας το γράψει στο chat, ή θα μας καλέσει στο τηλέφωνο από Δευτέρα. Καληνύχτα, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε. Ο Κωνσταντίνος ο Κορδεράς με κλειστή κάμερα, από που είναι δεν μάθαμε ποτέ. Καλό βράδυ. Καληνύχτα. Καλό βράδυ, Αποστολία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Άντε ρε Κωνσταντίνε, πας έρχεσαι. Όλα καλά, από πού είσαι Κωνσταντίνε εσύ? Είμαι από τη Μεσίνη. Από τη Μεσίνη. Από μια επαρχία της Μεσίνης, από το Μαυρομάτι. Ενδιαφέρον. Οκ. Σε ευχαριστούμε λοιπόν που ήρθες στην ομάδα μας. Μπες να επιλέξεις τμήματα γιατί θα γίνει χαμούλης. Δεν θα προλάβεις θέση. Λοιπόν, επειδή έχουν αρχίσει οι γραμμές να χτυπάνε, θα σας καληνυχτήσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Να είσαστε καλά. Ακούγομαι Dolby Surround από τις άλλες τάξεις. Καλό βράδυ και είμαστε στη διάθεσή σας στο τηλέφωνο που φαίνεται στο site μας ή οτιδήποτε άλλο.
Εντάξει. Καληνύχτα. Γεια σας, καλό βράδυ. Τα λέμε από Δευτέρα. Γεια σας. Καληνύχτα, καληνύχτα.